Γεια σας, είμαι η Εύα από το Funky Cook και σήμερα θα φτιάξουμε για το NGR πανεύκολα cupcakes, σοκολάτα με γλάσο πραλίνας φουντουκιού. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη, γίνεται σε μόλις 5 λεπτά. Ξεκινάμε με το αλεύρι, το οποίο θα αναμίξουμε με τα υπόλοιπα στέρεα υλικά. Προσθέτουμε τη ζάχαρη. Θα προσθέσουμε το κακάο. Εδώ έχουμε 2 κουταλάκια baking powder, αναγκαίο υλικό για να φουσκώσουν τα cupcakes. Θα προσθέσουμε βανίλια, αλάτι και λίγη σόδα. Λοιπόν, ανακατεύουμε ελαφρά να ενωθούν τα υλικά. Προσθέτουμε το αυγό. Το γάλα. Και θα βάλουμε και λίγο κονιάκ. Ανακατεύουμε να ομογενοποιηθεί το μείγμα. Μόλις ενωθούν όλα τα υλικά, θα αρχίσουμε να προσθέτουμε το βούτυρο. Το μείγμα είναι έτοιμο. Και τώρα θα πάρουμε το ταψάκι για τα cupcakes και θα βάλουμε μέσα τις θήκες, όπου θα βάλουμε μέσα τη ζύμη. Τα υλικά που σας έχω δώσει είναι για 12 cupcakes. Να τονίσω εδώ ότι η ποσότητα που θα μπει σε κάθε θήκη δεν πρέπει να είναι πάνω από τα 3/4 της χωρητικότητας. Αν σας αρέσει το ξύσμα πορτοκαλιού, μπορείτε να προσθέσετε, ταιριάζει πάρα πολύ, ή γενικώς μπορείτε να προσθέσετε όποιο άρωμα θέλετε εσείς. Λοιπόν, εγώ θα βάλω και λίγο κουβερτούρα από πάνω, γιατί δίνει πάρα πολύ ωραία και στην όψη σαν αποτέλεσμα. Τη βάζετε έτσι από πάνω, η κουβερτούρα θα λιώσει και στην ουσία θα ενσωματωθεί με το cupcake. Είναι πανέτοιμα και πάμε να τα βάλουμε στο φούρνο. Για 22 λεπτά. Να σας πω 2 πράγματα για το γλάσο. Είπαμε 125 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 150 περίπου γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού και περίπου 100 γραμμάρια κουβερτούρα. Αφήνετε την κρέμα γάλακτος να πάρει μια καλή βράση. Στη συνέχεια προσθέτετε τα υπόλοιπα υλικά, ανακατεύετε, ομογενοποιείτε όλο αυτό, το βάζετε 2 με 3 ώρες στο ψυγείο. Αν θέλετε να το αφήσετε ας πούμε 3-4 ώρες, μπορείτε να το βάλετε μετά και σε κορνέ. Θα βάλουμε και λίγο τρούφα από πάνω έτσι για τη διακόσμηση. Και εδώ, τέλεια πανεύκολα cupcakes σοκολάτας. Είμαι η Εύα από το Funky Cook για το NGR. Καλή σας απόλαυση!